Παρακαλώ. Ο Νουμπάς. Ποιος? Ο Νουμπάς. Ο κύριος Νουμπάς. Ναι, εγώ. Έχουμε ραντεβού. Τώρα. Ναι, τώρα. Μάλιστα. Παρακαλώ, περάστε. Ναι, να περάσω. Ευχαριστώ. Περάστε. Καθίστε. Ναι, να κάτσω. Σας ακούω, λοιπόν. Ευχαριστώ. Θέλω να κάνω κανάλι στο YouTube. Θέλετε να φτιάξετε κανάλι στο YouTube? Μάλιστα. Ναι, δεν ξέρω τι προγράμματα να βάλω. Δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρετε πώς να ξεκινήσετε, με τι προγράμματα? Το ίντερνετ μου δεν πάει μία. Τι να κάνω? Μάλιστα. Δεν πάει μία, κολλάει. Το ίντερνετ δεν τραβάει μία. Δεν μπορείτε να ανεβάσετε τεράστιο αρχείο. Παντού έτσι είναι, άνθρωπε μου. Μην αγχώνεστε. Εντάξει, λοιπόν. Μαζί θα το φτιάξουμε. Ευχαριστώ. Τώρα. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με το πρόγραμμα που χρησιμοποιώ για εγγραφή. Να πω ότι για τα προγράμματα που θα δείξω σε αυτόν τον οδηγό Παύλα Tutorial θα έχω τους συνδέσμους, τα links στην περιγραφή. Οπότε τσεκάρετε τα. Όποιος θέλει να δει το κάθε πρόγραμμα, να το κατεβάσει τα λοιπά, τα links θα υπάρχουν στην περιγραφή. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Εδώ όπως βλέπετε έχω το action της Μυρίλης. Να πω ότι το συγκεκριμένο τουλάχιστον θα πρέπει να το αγοράσετε. Το πήρα γύρω στα 33-34 ευρώ με φόρο από το site της Μυρίλης. Λοιπόν, και για να μην χάνουμε χρόνο πάμε γρήγορα στο πώς θα κάνουμε setup. Δηλαδή ηχεία, τι να τραβήξει συγκεκριμένα και το μικρόφωνο μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τα modes που μπορεί να κάνει εγγραφή. Αυτή τη στιγμή βλέπετε, επειδή γράφω δεν μπορώ να κάνω pause, αλλά θα παρακολουθείτε το cursor του ποντικού, το δίκτυο του ποντικού και θα καταλάβετε. Βλέπουμε εδώ recording mode. Εδώ που έχει το gamepad είναι αποκλειστικά και μόνο για εγγραφή application. Δηλαδή ανοίγουμε ένα game ή ανοίγουμε το Firefox. Αν διαλέξουμε εδώ, πάμε μετά εδώ, select application to record και μας βγάζει τη λίστα με τις ανοιχτές εφαρμογές. Διαλέγουμε ποια θέλουμε και γράφει. Εδώ που βλέπετε active screen, το δεύτερο mode, εγώ προσωπικά αυτό χρησιμοποιώ. Το screen recording, δηλαδή αυτό το active screen recording, ό,τι βλέπεις στην οθόνη σου, αυτό τραβάει. Δηλαδή, ανοίγεις ένα παιχνίδι, θέλω να ανοίξω ας πούμε το PUBG, The Woolick Strike Back. Πάμε play. Βλέπετε, αυτή τη στιγμή γράφουμε. Πάμε play. Πάμε εδώ. Προχωράμε και καλά ό,τι να είναι. Αυτό. Πάντα, δεν ξεχνάμε, πάντα με το F9. Πατάμε απλά F9 την ώρα που είμαστε στο screen του in-game και ξεκινάει και γράφει και εικόνα και μικρόφωνο, system sounds, τα πάντα όλα με ένα κουμπάκι. F9 το μαγικό κουμπί. Όπως είπαμε και πριν. Πάμε exit. Εάν τώρα θέλουμε να τραβήξουμε μόνο ό,τι δείχνει η κάμερά μας, δηλαδή να τραβήξουμε μόνο εμάς, βλέπετε εδώ τέρμα δεξιά η τέταρτη επιλογή, την οποία πάλι επειδή τραβάω με το action δεν μπορώ να την επιλέξω, αλλά βλέπετε που είναι ο δείκτης του ποντικού. Αν διαλέξουμε εδώ, μας βγάζει τέλος πάντων τη λίστα με τις κάμερες που έχουμε συνδεμένες. Διαλέγουμε όποια κάμερα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε για να τραβήξουμε τον εαυτό μας και πολύ απλά πατάμε πάλι F9. Παρένθεση, το F9 είναι το κουμπί, το μαγικό κουμπί. Με το F9 γίνονται τα recordings. Ωραία. Αφού κλείσαμε τώρα αυτό το κομμάτι, το πώς θα τραβάμε το screen μας και πώς θα κάνουμε record τον εαυτό μας σκέτο, πάμε τώρα να δούμε πώς θα κάνουμε setup το πρόγραμμα. Λοιπόν, αρχικά πάμε εδώ, audio recording. Στο audio recording διαλέγουμε, βλέπετε εδώ που λέει audio device, διαλέγουμε τη συσκευή που θα γράφει το in-game sound και system sound. Output format WAV πάντα, το οποίο είναι lossless, δηλαδή WAV είναι σχετικά καλύτερη ποιότητα από MP4. Δεν είναι συμπιεσμένος ήχος, είναι σε καλύτερη ποιότητα. Είναι lossless. Και πάμε microphone,
always record, έτσι, για να μην, ας πούμε, μπορεί κάποια φορά να ξεχαστείς, να μην πατήσεις το κουμπί για να κάνει εγγραφή και το μικρόφωνο και η κάμερα και όλα, οπότε το αφήνουμε στο always record για να είμαστε σίγουροι ότι κάθε φορά που θα ξεκινήσουμε μια εγγραφή το μικρόφωνο μας θα λειτουργεί. Το multi-channel audio recording θα σας πω αμέσως γιατί το έχουμε τικαρισμένο. Όταν κάνουμε εγγραφή, όπως βλέπετε εδώ, κάνουμε εγγραφή σε AVI, μας δίνει δυνατότητα το AVI να γραφτεί ξεχωριστά το in-game sound και το system sound και ξεχωριστά η φωνή μας από το μικρόφωνο. Μας δίνει δυνατότητα να κάνουμε extract ή παύλα export, όπως θέλετε πείτε το, ξεχωριστά αυτούς τους δύο ήχους, δηλαδή το in-game sound με το system sound και ξεχωριστά το microphone sound, ώστε να τα κάνουμε επεξεργασία στην πορεία όπως θέλουμε. Record silence, το έχουμε και αυτό τικαρισμένο, ώστε να ηχογραφεί συνέχεια το μικρόφωνο, δηλαδή σε κάποια φάση που δεν θα μιλάμε, να μην σταματήσει και να αρχίσει πάλι αυτόματα. Πάμε τώρα γενικές ρυθμίσεις. Εδώ είναι το user interface, language English εννοείται, δεν χρειάζεται restart. User interface size 100%. Εδώ 100% είναι όπως το βλέπετε. Αν το βάλω 150% είναι πιο μεγάλο, δεν μου βολεύει. Επιλέγουμε εδώ να μην φαίνεται παραθυράκι όταν ξεκινάμε την εφαρμογή. Αυτόματο ψάξιμο για ενημερώσεις. Και πάμε τώρα στην ποιότητα. Πάντα θα έχουμε ultra. Bitrate για MP4 100%. Το input range είναι η παλέτα, να το πούμε έτσι, των χρωμάτων. Εμείς θα διαλέξουμε 0 έως 255 full για να έχει έστω και μία πιθανότητα να απεικονίσει και το παραμικρό διαφορετικό χρώμα που δεν συμπεριλαμβάνεται στο 16 έως 235 παλέτα. Οπότε πάμε στο full και είμαστε κομπλέ. Multi-core recording για να χρησιμοποιείτε όσο περισσότερη επεξεργαστική ισχύς γίνεται, ώστε να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα στο τράβηγμά μας. Και πάμε στο μικρόφωνο. Βλέπουμε εδώ πέρα το Yeti που χρησιμοποιώ εγώ, το έχω επιλεγμένο. Βλέπετε ότι διαλέγουμε πάντα αυτό που έλεγα πριν. Record microphone into separate audio track. Δηλαδή ό,τι ηχογραφούμε από το μικρόφωνο εγγράφεται σε ξεχωριστό track από τα in-game sounds για να μπορούμε να τα κάνουμε export και επεξεργασία. Και πάμε τώρα πάλι στο interface. Λοιπόν, διαλέγουμε εδώ πάντα το UI του προγράμματος να μην εγγράφεται και αυτό μαζί με την κανονική εγγραφή μας. Και επίσης εδώ το ίδιο. Και για games και για applications. Και από εδώ μπορούμε να διαλέξουμε πού θέλουμε να εμφανίζεται το UI interface, δηλαδή όταν ανοίγουμε το πρόγραμμα. Εγώ προτιμώ να το έχω πάνω δεξιά, βολεύει καλύτερα, και αυτό είναι και αναλόγως βέβαια το game που θα παίξετε, την εφαρμογή κτλ. Κλείνουμε με αυτό. Εδώ είμαστε hardware acceleration για βίντεο. Καταρχάς το hardware acceleration for video encoding, να εξηγήσουμε τι είναι. Είναι η δυνατότητα που έχει δώσει ας πούμε η Nvidia στις κάρτες της να μπουστάρουν την εγγραφή μας, να το πω έτσι, για να υπάρχει καλύτερο αποτέλεσμα. Δηλαδή όταν κάνουμε εγγραφή απευθείας από την κάρτα γραφικών έτσι κι αλλιώς, υπάρχει καλύτερο αποτέλεσμα. Διαλέγουμε πάντα το πρώτο Nvidia NVENC, το οποίο μεταφράζεται σε H264. Το H264 είναι ένα encode format το οποίο χρησιμοποιείται περισσότερο στο YouTube. Το NVENC HEVC είναι το H265, το οποίο δεν χρησιμοποιείται ακόμα ευρέως στο YouTube, οπότε τα αφήνουμε. Ας πούμε τώρα ότι εγώ θέλω να κάνω edit αυτό το βίντεο από το PUBG. Πάμε εδώ δεξί κλικ απλά, export selected file. Διαλέγουμε εδώ τι ποιότητα θέλουμε. Για YouTube πάντα διαλέγω HD video. Πάντα πάμε στο full Mbps το bitrate του βίντεο. Στέρεο 5,1, αυτό είναι σε δικιά σας ευχέρεια, αναλόγως πώς το θέλετε. Να σας πω αλήθεια, δεν έχω δοκιμάσει σε 5,1, αλλά επειδή
σχεδόν όλοι πάντα φοράμε ακουστικά όταν παίζουμε, όταν ακούμε μουσική κτλ. Και χρησιμοποιούμε ελάχιστα τα ηχεία, καλύτερο είναι σε στέρεο. Στέρεο δηλαδή αριστερά-δεξιά. Και πάμε πρώτα στο audio 2. Έχετε υπόψη πάντα ότι το audio 2 είναι η φωνή μας, δηλαδή είναι η εγγραφή από το μικρόφωνο. Πάμε audio 2 λοιπόν. Μας γράφει εδώ πληροφορίες τι μέγεθος θα βγει και κατά πόσο % θα είναι συμπιεσμένο το αρχείο. Αν δείτε ένα νούμερο 100%, μην τρελαθείτε, η ποιότητα βγαίνει κομπλέ όπως και να έχει. Μετά, όταν τελειώσουμε, θέλουμε να κάνουμε export τα in-game sounds από το συγκεκριμένο βίντεο. Πάμε πολύ απλά audio 1, πατάμε πάλι start και το κάνει export. Κάναμε export και το track 1 τώρα, το οποίο βλέπετε γράφει ακριβώς τις πληροφορίες, με διαφορά ότι ο τίτλος του είναι ο ίδιος με το track 2, απλά παρένθεση 2, για να μπορούμε να τα ξεχωρίζουμε. Και τώρα θα μου πεις, τα αρχεία μου που πήγανε? Είναι στο path το οποίο έχουμε διαλέξει από το action να κάνει save. Πάμε βίντεο. Βλέπετε στο φάκελο action μας έχει όλα τα βίντεο, τα αρχικά που έχουμε αποθηκευμένα χωρίς export. Όταν πάμε λοιπόν εδώ, βλέπετε εδώ το Babsy, το πρώτο extract, δηλαδή το μικρόφωνο, και το δεύτερο extract, δηλαδή in-game sounds. Και επόμενο επίπεδο, πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε edit στο shortcut. Πριν πάμε στο shortcut, να κάνουμε μια μικρή παρένθεση. Το δεύτερο αρχείο που είναι το μικρόφωνο μας, προφανώς θέλουμε να το κάνουμε convert σε αρχείο ήχου, σε WAV. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ το Any Video Converter. Είναι στη free έκδοση, δεν έχω κάνει upgrade, αλλά δεν έχει περιορισμούς, τουλάχιστον στο τι μέγεθος αρχείου μπορείς να κάνεις convert. Οπότε πάμε add video, πάμε λοιπόν στο πρώτο extract που κάναμε, δηλαδή το μικρόφωνο, άνοιγμα, τσεκάρτε εδώ τα settings να είναι σε WAV πάντα, όπως είπα και πριν είναι lossless, δηλαδή είναι καλύτερη ποιότητα. Audio options τα αφήνουμε όπως είναι, 2 channels, PCM και πολύ απλά convert. Και βλέπετε τώρα στο path που έχουμε διαλέξει μας βγάζει το αρχείο converted, δηλαδή από βίντεο έγινε WAV. Κλείνουμε εδώ, πάμε λοιπόν απευθείας να ανοίξουμε shortcut. Το user interface τα αφήνουμε, καλό να τα αφήσουμε όπως είναι, δηλαδή όπως είναι αυτόματο μόνο του βολεύει. Οπότε πάμε open file, θέλουμε να κάνουμε edit το βίντεο που τραβήξαμε in-game. Πάμε βίντεο, προφανώς θα διαλέξουμε το δεύτερο βίντεο, το οποίο είναι το in-game. Πατάμε άνοιγμα. Ακούτε, βλέπετε έτσι ότι ακούγονται μόνο οι in-game sounds. Πατάμε λοιπόν pause, το τραβάμε εδώ πίσω. Πώς το βάζουμε τώρα στο timeline? Κάνουμε απλά drag and drop. Βλέπετε εδώ βίντεο 1. Εμφανίστηκε το βίντεο μας. Λοιπόν, και τώρα θέλουμε να βάλουμε το audio track. Οπότε πατάμε εδώ που είναι ο κέρδορας, δεξί κλικ, add audio track, και βλέπετε μας εμφανίζει αυτόματα track για audio. Οπότε πάμε πάλι, πάμε open file, πάμε λοιπόν εκεί που αποθηκεύτηκε το αρχείο που κάναμε μετατροπή, εδώ. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε ένα παιχνίδι όπου έχει ο καθένας τους φακέλους του, εικονίδια, δεν ξέρω εγώ. Πάω εγώ ας πούμε game. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε ξεχωριστά την εικόνα και game sound και ξεχωριστά, αφού κάναμε μετατροπή, το αρχείο μας. Πάμε πάλι drag and drop, το βάζουμε εδώ κάτω, τα αφήνουμε εδώ και βλέπουμε ότι δεν είναι συγχρονισμένα, δεν είναι στο ίδιο σημείο. Πολύ απλά πατάμε εδώ
δεξί κλικ, remove και αυτόματα τραβάει το εκάστοτε αρχείο που θέλουμε να μετακινήσουμε στην αρχή. Πάμε τώρα δοκιμαστικά να τα παίξουμε. Θέλω να ανοίξω ας πούμε το PUBG, The Will Strike Back. Όσο εδώ καλά. Βλέπετε λοιπόν ότι και οι ήχοι του υπολογιστή System Sounds και In-Game Sounds ακούγονται και η φωνή μου. Λοιπόν, θα μου πεις τώρα, ρε Παύλο, θέλω να δυναμώσω τη φωνή μου από το μικρόφωνο ή θέλω να δυναμώσω το πρώτο αρχείο. Πολύ απλά διαλέγουμε, κάνουμε κλικ πάνω στο αρχείο, πατάμε εδώ, βλέπετε filters, φίλτρα, πατάμε ξέρω εγώ ένα συν ας πούμε. Μας βγάζει εδώ τα πιο ας πούμε κοινά φίλτρα, να το πούμε έτσι. Μας έχει μια έτοιμη λίστα. Εμείς τώρα αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάτι εξτρά, πάμε συγκεκριμένα για ήχο, βλέπετε audio filters. Μας βγάζει εδώ 1002. Ξέρω εγώ, fade in, fade out, gain, volume, bla bla. Έτσι, πατάμε ας πούμε gain, volume. Θέλουμε να χαμηλώσουμε το αρχείο μας. Πάμε πολύ απλά εδώ. Βλέπετε dB, decibel. Και αναλόγως, ξέρω εγώ, βάζουμε -5 π.χ. θέλουμε. Λοιπόν, τώρα σε όλο το πρώτο track, ο ήχος θα είναι -5. Πάμε ας πούμε εδώ. Βλέπετε ότι τώρα ακούγεται πιο σιγά. Πάμε ας πούμε να το κάνουμε αντί για -5 συν 5 και πάμε να ακούσουμε το ίδιο κομμάτι. Βλέπετε τώρα ακούγεται πιο δυνατά και ακούσατε και παράστα, έτσι. Ωραία, οπότε πάμε τώρα στο κομμάτι με τα παράστα. Είμαστε πάλι στο αρχείο μας. Καλό είναι στο μικρόφωνο, στο track 2 δηλαδή με το μικρόφωνο, να έχουμε λίγο πιο πάνω τον ήχο και στον ήχο το track 1 που είναι το in-game sounds να το έχουμε πιο χαμηλά. Δηλαδή ας πούμε πάμε σε ένα σημείο που να ακούγεται δυνατά, ας πούμε εδώ. Πάντα δεν ξεχνάμε, βλέπετε κάνει παράστα. Πάντα θα δείτε εδώ πάνω, θα παρατηρήσετε decibel ότι ανεβαίνει στο τέρμα, έτσι. Πάντα δεν ξεχνάμε. Ωραία, λοιπόν, οπότε πάμε εδώ, πάμε πάλι filters, φίλτρα, gain volume και ξεκινάμε και κατεβάζουμε τόσο ώστε να μην πάει ούτε πολύ χαμηλά, ούτε δυνατά. Φροντίζουμε να το ρυθμίσουμε στο just ώστε να εξαλειφθούν τα παράστα. Ας πούμε πάμε, το βάλουμε ξέρω εγώ -1 για αρχή, -1 decibel. Πάμε να δούμε τώρα. Πάντα, δεν ξεχνάμε, πάντα με το F9. Βλέπετε τώρα δεν ακούγεται παράστο. Ξαναπάμε άλλη μία να δούμε. Πάντα, δεν ξεχνάμε, πάντα με το F9. Ορίστε. Έτσι, το -1 το βάλα δοκιμαστικά. Ίσως να μπορείτε να το βάλετε και 0,9, 0,8 αναλόγως. Όπου σας βολεύει. Και τώρα για να κλείσουμε λοιπόν με τα gain και τέτοια που παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο για να είναι καθαρός ήχος στο βίντεο, απλά να πω ότι όσο κατεβάζετε στον ήχο στο μικρόφωνο, εδώ δηλαδή -1 decibel, στο in-game sound θα κατεβάζετε, υπολογίζετε συν 1 ή συν 2 παραπάνω. Έτσι, οπότε βγαίνει ο ήχος αρμονικά, δηλαδή ακούγεται η φωνή μας πάνω από το gaming. Έτσι, προφανώς πιο πολύ μας απασχολεί η φωνή μας στο μικρόφωνο παρά ακούγεται το game sound, σωστά? Ωραία. Και πάμε τώρα. Μια σκηνή δεν μας αρέσει και θέλουμε να την κόψουμε. Πολύ απλά, όπου είναι εδώ ο δείκτης, τον τραβάμε ξέρω εγώ ας πούμε εδώ και πάμε εδώ. Γράφει split at playhead, δηλαδή κάνουμε split εκεί που είναι ο δείκτης του play. Πολύ απλά κάνουμε κλικ και βλέπετε χωρίζει αυτό που θέλουμε να πετάξουμε, το χωρίζει από τα δεξιά ή από τα αριστερά αναλόγως όπως σας βολεύει, όπου θέλετε να κόψετε. Και πάμε επίσης και στο κάτω κομμάτι αυτόματα, πατάμε το ίδιο και είναι και τα δύο κομμένα. Πώς τα βγάζουμε? Πολύ απλά είμαστε κλικ, delete, πάμε το ίδιο και στο πάνω και ξανά για να τα φέρουμε στην αρχή μπορούμε ή απλά drag να το τραβήξουμε έτσι όπως βλέπετε ή απλά το κολπάκι που, το άλλο που είναι πιο εύκολο, δεξί κλικ, remove και αυτόματα στα bump πάει μόνο του. Και εδώ το ίδιο, ορίστε. Αυτά τα βασικά για το shortcut, ωραία. Δηλαδή τώρα ξέρετε πώς να ρυθμίσετε τον ήχο και πώς να κόψετε, να πετάξετε ό,τι δεν σας αρέσει από το βίντεο. Και τώρα θα μου πείτε, το export πώς να το κάνουμε? Οι καλύτερες ρυθμίσεις είναι οι εξής. Πάμε export, βλέπετε εδώ πέρα έχει μια λίστα
με έτοιμα format, έτοιμους τύπους να το πούμε έτσι. Λοιπόν, εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ H264 που σας έλεγα πριν. Τι διαφορά έχει το main profile με το high profile? Να σας πω την αλήθεια, καμία απολύτως. Η μόνη διαφορά που έχω δει εγώ προσωπικά είναι ότι απλά θα βγει το αρχείο ένα ελάχιστο μεγαλύτερο, ας πούμε από 0,3 GB έως 0,5 GB, που ουσιαστικά δεν παρατηρώ καμία απολύτως διαφορά στα βίντεο μου. Πραγματικά πιστέψτε με, δεν αξίζει καν να μπείτε στον κόπο για high profile, main profile και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, πάμε codec, αφήνουμε τις ρυθμίσεις όπως είναι, έτσι, 1920x1080, 16x9, 60 fps, έτσι. Αφήνουμε όλα αυτά όπως είναι, δεν πειράζουμε τίποτα. Μόνο στο codec, βλέπετε, λέει εδώ quality 60%. Το codec μόνο αυτό το quality θα το πάμε 100%. Audio βλέπουμε εδώ όλα κομπλέ. Τίποτα, αφήνουμε όλα όπως είναι, μόνο το codec πάμε το quality 100%. Και πατάμε τώρα export file. Πάμε επιφάνεια εργασίας, το πούμε ξέρω εγώ 1. Αποθήκευση. Βλέπετε ξεκίνησε και κάνει encode το βίντεο μας. Η υπόψη είναι ότι όσο μεγαλύτερο βίντεο θέλουμε να επεξεργαστούμε, να κάνουμε export κτλ, προφανώς θέλει και παραπάνω ώρα, έτσι. Αυτό βέβαια εξαρτάται και πάντα και από το CPU που έχουμε, από τον επεξεργαστή. Δηλαδή, όσοι πιο πολλοί πυρήνες και όσο πιο πολλά threads, παύλα ανήματα, έχει ο πυρήνας, τόσο πιο γρήγορα προφανώς θα κάνει το export, έτσι. Σημειωτών γι' αυτό. Όπως βλέπουμε το export τελείωσε. Πάμε να δούμε τι μέγεθος έχει το βίντεό μας. Βλέπουμε εδώ ιδιότητες 306 MB. Οκ, ναι, 306 MB προφανώς είναι μικρό για το δοκιμαστικό που κάναμε. Αλλά σε περίπτωση που θα έχουμε βίντεο, ξέρω εγώ, 25 λεπτών ή μισής ώρας, καταλαβαίνετε το μέγεθος φτάνει έως και ξέρω εγώ 50 GB ή παραπάνω. Γιατί το AVI σε σχέση με το MP4 πάντα έχει μεγαλύτερο μέγεθος. Οπότε περνάμε στο Handbrake, άλλο πρόγραμμα. Λοιπόν, διαλέγουμε το βίντεο που θέλουμε. Open a single video file. Πάμε. Βλέπουμε εδώ το βίντεό μας, το 1. Άνοιγμα. Το σκανάρει, το διαβάζει. Έτσι, όσο πιο μικρό τόσο πιο γρήγορα. Βλέπουμε εδώ πέρα δεξιά κάποιες έτοιμες επιλογές. Δεν θα πάμε σε αυτές τις έτοιμες επιλογές. Πατάμε ένα χ εδώ, όλα τα αφήνουμε όπως είναι. Λοιπόν, στο picture τα αφήνουμε όλα όπως είναι, δεν πειράζουμε κάτι. Πάμε filters, τα βάζουμε όλα off και δεν πειράζουμε τίποτα άλλο. Μετά πάμε βίντεο. Βλέπετε το video codec, τα αφήνουμε όπως είναι. Frame rate, πάμε same as source. Έτσι δηλαδή το same as source είναι ουσιαστικά όπως το απεικονίζει η οθόνη μας, η κάρτα γραφικών μας. Τόσο το καλύτερο έτσι, γιατί ταιριάζει με το τελικό αποτέλεσμα. Πατάμε, οπότε πάει variable frame rate. Λοιπόν, εδώ που λέει encoder preset, δηλαδή το πόσο γρήγορα θα κάνει encode το βίντεο, το βάζουμε σε medium. Λοιπόν, μετά πάμε quality. Το quality βλέπετε για HD μας δίνει ένα αριθμό 20 έως 23. Οπότε το βάζουμε στο 20 που ξέρουμε ότι θα είναι HD. Να υπογραμμίσω ότι αν το πάτε placebo quality δεν υπάρχει κανένα απολύτως νόημα, γιατί θα βγει ένα τεράστιο αρχείο, δεν φαντάζεστε όταν λέμε τεράστιο, μεγαλύτερο και από το αρχικό αρχείο πριν γίνει export, και πολύ απλά η ποιότητα θα είναι ίδια, δηλαδή ουσιαστικά μεγάλο αρχείο, τιτανοτεράστιο, χωρίς κανένα απολύτως λόγο. Οπότε πάμε στο 20 που είμαστε εντός high definition και γουστάρουμε. Μετά πάμε encoder tune, τα αφήνουμε όπως είναι. Encoder profile auto, encoder level πάλι auto. Τουλάχιστον αυτές είναι οι ρυθμίσεις που χρησιμοποιώ εγώ και μέχρι στιγμής είμαι ευχαριστημένος. Audio αφήνουμε, subtitles επίσης αφήνουμε, chapters ουδέμια σημασία και τέλος ξαναγυρνάμε βίντεο. Use advanced tab instead. Πάμε εδώ, advanced tab και πάμε reference frames. Διαλέγουμε 4. Όλα τα άλλα τα αφήνουμε όπως είναι, μόνο εδώ reference frames, αντί για 3 το βάζουμε 4. Και είμαστε έτοιμοι. Πάμε browse, βάζουμε ένα τίτλο για το βίντεό μας, ξέρω εγώ, ας βάλουμε QQ. Αποθήκευση. Πατάμε Start Encode. Βλέπετε, κάνει προετοιμασία, έτσι.
Αυτή τη στιγμή το βίντεο μας γίνεται encoded. Όπως βλέπουμε, το encode τελείωσε και μας γράφει Q finish, δηλαδή η ουρά που είχαμε βάλει από αρχεία να γίνουν encode τέλειωσε. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Κλείνουμε λοιπόν το handbrake και εδώ είναι το κλεινό μας αρχείο. Βλέπετε 14 MB, έτσι. Μιλάμε από τα 306 MB, πήγαμε πολύ απλά στα 14. Και ας δούμε λοιπόν αν έχει διατηρηθεί η ποιότητα. Πάμε να ανοίξουμε το ένα να παίξει. Όπου έχει ο καθένας τους φακέλους του, εικονίδια, δεν ξέρω εγώ. Πάω εγώ, ας πούμε, games. Βλέπουμε την εικόνα. Βλέπετε, αυτή τη στιγμή γράφουμε. Πάμε έξω. Και ξεκινάει. Πάμε στο άλλο αρχείο. Το καινούριο μας αρχείο. Όπου έχει ο καθένας τους φακέλους του, εικονίδια, δεν ξέρω εγώ. Πάμε εδώ. In game. Βλέπετε. Πάμε, ξέρω εγώ, play. Πάμε εδώ. Η ποιότητα έχει παραμείνει ως έχει. Έτσι, δηλαδή για το κοινό μάτι η ποιότητα έχει παραμείνει ως έχει. Αν τώρα, ας πούμε, το βλέπει κάποιος, ξέρω εγώ, τι να πω, σκηνοθέτης ή τέλος πάντων σπουδαγμένος σε video editing για αυτά, προφανώς δεν ξέρω, μπορεί ίσως να βρεις και καμιά διαφορά. Αλλά βλέπετε ότι η ποιότητα, τουλάχιστον για τη δουλειά που θέλουμε να κάνουμε, είναι σχεδόν ολόιδια. Εγώ προσωπικά δεν βλέπω καμία διαφορά. Και έτσι πολύ απλά πάμε μετά στο YouTube στον λογαριασμό μας, ανεβάζουμε το βιντεάκι μας και κάνουμε τη ζωή μας ευκολότερη. Έτσι, δεν χρειάζεται να περιμένουμε 40 ώρες ή μία εβδομάδα για να ανεβάσουμε ένα βίντεο. Κάνουμε αυτά τα βήματα που έδειξα σε όλο το tutorial μου, παύλα οδηγό, και είμαστε άρχοντες. Και έτσι μπορούμε αυτόματα να γράφουμε πιο πολλά βίντεο, να τα κάνουμε edit όπως θέλουμε, να κόβουμε, να ράβουμε, να βάζουμε, να βγάζουμε και να τα ανεβάζουμε και πιο γρήγορα. Αυτά, παιδιά, από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, αν το βρήκατε βοηθητικό, υποστηρίξτε με, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου, δείτε και τα άλλα βιντεάκια μου, σχολιάστε τι σας αρέσει, τι όχι. Θα το εκτιμήσω πάρα πολύ.